Η Γαλλική Επανάσταση το 1789 παραμένει πάντα ζωντανή στις ανθρώπινες συνειδήσεις. Άνοιξε το δρόμο που η Ελληνική Επανάσταση και τα άλλα κινήματα του 19ου αιώνα θα ακολουθήσουν και θα διευρύνουν. Για πρώτη φορά στη νεότερη ιστορία του κόσμου, οι λαϊκές μάζες κάνουν την εμφάνισή τους στο προσκήνιο, πρωταγωνιστώντας τα ιστορικά γεγονότα. Η εθνική αφύπνιση των Ελλήνων συνδυάστηκε με τη διάδοση των φιλελεύθερων ιδεών του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, αλλά και την αυξανόμενη παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το φρικτότερο μέτρο των Οθωμανών εναντίον του άμαχου πληθυσμού ήταν το παιδομάζωμα. Το σώμα των γενιτσάρων, νέος στρατός, προερχόταν από εξεσλαμιστέντα χριστιανόπουλα. Ο Ρήγας, που το τραγούδι του «Θούριος» συνέπαιρνε το υπόδουλο γένος. Η ελευθερία είναι εκείνη η δύναμης όπου έχει ο άνθρωπος εις το να κάνει όλον εκείνο όπου δεν βλάπτει στα δίκαια των γειτόνων του. Αυτή έχει ως θεμέλιον την φύσιν, διότι φυσικά αγαπόμεν να είμεθα ελεύθεροι. Έχει ως κανόνα την δικαιοσύνη, διότι η δικαία ελευθερία είναι καλή. Έχει ως φύλακα των νόμων, διότι αυτός προσδιορίζει έως πού πρέπει να είμεθα ελεύθεροι. Το ηθικόν σύνορον της ελευθερίας είναι τούτο το ρητόν. Μην κάμεις εις τον άλλον εκείνο που δεν θέλεις να σε κάμουν. Με τη χάρτα του, ο Ρήγας Βελεσθινλής, ή αλλιώς Φεραίος, 1757-1798, εξέφρασε την ιδέα της Βαλκανικής Ομοσπονδίας με κυρίαρχο το ελληνικό στοιχείο. Ο Αδαμάντιος Κοραής ήταν διδάσκαλος του γένους, φιλόλογος με ευρωπαϊκό κύρος και πρωτεργάτης του ελληνικού διαφωτισμού. Έζησε από κοντά τη Γαλλική Επανάσταση και συνέβαλε στην πνευματική ανόρθωση του γένους και στο ξύπνημα της εθνικής του συνείδησης. Στο θέμα της γλώσσας αναζήτησε τη μέση οδό μεταξύ αρχαΐζουσας και καθομιλουμένης. Καθώς γινόταν δεκτή η αρχή ότι η παιδεία θα φέρει ελευθερία, γεννήθηκε το δίλημμα: παιδεία με βάση την πνευματική κληρονομιά του ελληνισμού ή από το σύγχρονο κόσμο. Αντίστοιχο ήταν και το δίλημμα: αρχαία γλώσσα και εντατική γραμματική διδασκαλία ή γλώσσα φυσική και κατανοητή, δημοτική. Η Φιλική Εταιρεία ιδρύθηκε το 1814 στην Οδυσσό από τον Εμμανουήλ Ξάνθο, τον Αθανάσιο Τσακάλοφ και τον Νικόλαο Σκουφά με σκοπό να δράσει για την απελευθέρωση της Ελλάδας. Από το 1818 άρχισαν οι αθρώες μοιήσεις όταν μεταφέρθηκε η έδρα της στην πόλη. Στις αρχές του 1818, ο Καποδίστριας αρνήθηκε την αρχηγία της και τελικά, Γενικός Επίτροπος της Αρχής, ανέλαβε τον Απρίλιο του 1820 ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Αυτός εκπώνησε το γενικό σχέδιο που προέβλεπε ταυτόχρονη εξέργεση Σέρβων, Μαυροβουνίων, Βλάχων και Ελλήνων. Η Επανάσταση άρχισε στις παραδουνάβιες ηγεμονίες και εξαπλώθηκε αργότερα στην Πελοπόννησο και αλλού. Τα σύμβολα της Φιλικής Εταιρείας, με τα αρχικά «ή ελευθερία ή θάνατος», γραμμένα με το κρυπτογραφικό σύστημα της εταιρείας. Η πιο κρίσιμη μάχη της Επανάστασης στις παραδουνάβιες ηγεμονίες, 7 Ιουνίου 1821, κατέληξε στη θυσία των εθελοντών σπουδαστών που τον αποτελούσαν. Οι προϋποθέσεις επιτυχίας της Επανάστασης ήταν περισσότερες στον νοτιοελλαδικό χώρο, στερεά Ελλάδα και Πελοπόννησος. Οι ελληνικοί πληθυσμοί ήταν πυκνότεροι και η παρουσία Οθωμανικού στρατού δεν ήταν ιδιαίτερα ισχυρή. Μεγάλο μέρος των Οθωμανικών δυνάμεων, 1820 με 1822, ήταν απασχολημένο στην Ήπειρο λόγω του Αλή Πασά. Υπήρχαν διαθέσιμα ένοπλα σώματα Ελλήνων, κλέφτες, ενώ πολλοί Έλληνες ήταν εμπειροπόλεμοι, αφού είχαν υπηρετήσει είτε στο στρατό του Αλή Πασά, είτε σε αγγλικές δυνάμεις των Επτανήσων, και ελληνικά εμπορικά σκάφη που τότε ήταν εφοδιασμένα με κανόνια. Μετά τη συνθήκη του Κιουτσούκα Εναρτζή, 1774, τα ελληνικά εμπορικά πλοία με ρώσικη σημαία είχαν κυριαρχήσει στο Αιγαίο.
Πολλοί Έλληνες, λοιπόν, διέθεταν σημαντική εμπειρία ένοπλων συγκρούσεων, τόσο στην ξηρά όσο και στη θάλασσα. Τα ορεινά εδάφη της Πελοποννήσου και της στερεάς Ελλάδας διευκόλυναν τον κλεφτοπόλεμο. Ο παλαιόν πατρών Γερμανός, γνωστός από την αντίβεσή του με τον Παπαφλέσσα στη Βοστίτσα, τις σχέσεις του με τους προκρίτες του Μοριά, τη συμμετοχή του έπειτα στον αγώνα και τα ενδιαφέροντα πνευμονεύματα. Ο παλαιόν πατρών Γερμανός ευλογεί τη σημαία της Επανάστασης. Ο αγώνας, βέβαια, είχε ξεκινήσει λίγες μέρες νωρίτερα. Η 25η Μαρτίου ορίστηκε ως εθνική επέτειος το 1838. Ο συνδυασμός της επετείου της εθνικής αφύπνισης του 1821 με τη γιορτή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου έδωσε στην 25η Μαρτίου το διπλό της περιεχόμενο. Η μάχη στο Βαλτέτσι το Μάιο του 1821 έφερε την πρώτη στρατηγική σημασίας νίκη για τους Έλληνες στην Πελοπόννησο. Πυρπόληση τουρκικού δίκρωτου από τον Παπα-Νικολή στην Ερεσό της Μυτιλήνης στις 27 Μαΐου 1821. Οι Έλληνες, με επικεφαλή στο Γιάννη Γκούρα, νικούν στη μάχη των Βασιλικών 26 Αυγούστου 1821. Η μάχη της Σαλαμάνας με Αθανάσιο Διάκο και Ομέρ Βριώνη. Ο Εμμανουήλ Παπάς, προτεργάτης της Επανάστασης στη Μακεδονία. Οι τολμηροί πλοίαρχοι και οι μπουρλοκέριδες συνέβαλαν σημαντικά στην εδραίωση της Επανάστασης. Οι Έλληνες μετέτρεψαν τα μπρίκια, είδος καϊκιού, και τις ναύες τους σε πολεμικές κορβέτες, είδος ιστιοφόρου, δηλαδή κάτι μεταξύ φρεγάτας, τρικάταρτο πολεμικό πλοίο και μπρικιού. Η ναυμαχία των Πατρών στις 20 Φεβρουαρίου 1822 ήταν η πρώτη κατά παράταξη ναυμαχία για τον ελληνικό στόλο στην Επανάσταση. Στις 29 Αυγούστου 1824, η νικηφόρη για τους Έλληνες ναυμαχία του Γέροντα υπό την ηγεσία του Ανδρέα Μιαούλη. Η ναυμαχία της Σάμου τον Οκτώβριο του 1824, όπου και βυθίστηκαν 2 τουρκικές φρεγάτες από τα ελληνικά περιπολικά, απέτρεψε την απόβαση Τούρκων στη Σάμο. Το 1824, ο Σουλτάνος συνάπτει συμμαχία με τον Αιγύπτιο Μοχάμετ Άλι, του προσφέρει Κρήτη και Πελοπόννησο. Ο Αιγυπτιακός στρατός καταπνίγει την Επανάσταση στην Κρήτη και καταστρέφει την Κάσο, ενώ ο τουρκικός τα Ψαρά. Η ανατείναξη της τουρκικής ναυαρχίδας στη Χίο από τον Κωνσταντίνο Κανάρη και Άνδρα. Ανδρέας Μιαούλης, ναύαρχος με καταγωγή από την Ύδρα. Στην Επανάσταση ανδραγάθησε στην ναυμαχία της Πάτρας, στη Χίο, στο Ναύπλιο, στα Ψαρά και στην ναυμαχία του Γέροντα 1824, τη μεγαλύτερη ναυμαχία της Επανάστασης. Προσπάθησε να αποτρέψει την απόβαση του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο 1825 και να ενισχύσει το Μεσολόγγι κατά τη δεύτερη πολιορκία του. Ο Καποδίστριας του ανέθεσε την αρχηγία του στόλου Αιγαίου, αλλά εκείνος πρωταγωνίστησε στην αντικαποδιστριακή κίνηση. Μάλιστα, έφτασε στο σημείο να διατάξει την πυρπόληση των ελληνικών πλοίων στον Πόρο. Πέθανε στην Αθήνα και τάφηκε στον Πειραιά στην ακτή που έκτοτε ονομάστηκε Ακτή Μιαούλη.